επόμενος καλεσμένος. Τζίμις. Τον είδα κάποια στιγμή σε ένα περιοδικό που μου φέραν τα παιδιά εκεί, η δημοσιογραφική ομάδα. Βλέπω λοιπόν έναν 80χρονο τώρα άνθρωπο γεμάτο τατουάζ. Αλλά ήταν από αυτό που λες, ρε παιδί μου, σου κάνει μια εικόνα. Διότι είναι ο Έλληνας ηλικιωμένος. Δεν είναι ο Βρετανός ηλικιωμένος ή ένας Σουηδός ηλικιωμένος που βλέπεις 75-80 με γεμάτους τατουάζ και λες, ρε παιδί μου, δεν μου φαίνεται παράξενο. Οι Έλληνες ηλικιωμένοι, μέσα αγωγικά, γιατί ο Τζίμις τώρα ηλικιωμένος είναι στα 80 του, δεν ήταν οι ηλικιωμένοι που ήταν γεμάτο τατουάζ στα χέρια τους. Σε 40 χρόνια, σε 30 από τώρα, είναι, ναι. Πολλοί Έλληνες ηλικιωμένοι θα είναι γεμάτο τατουάζ και η εικόνα δεν θα φαίνεται παράξενη. Αυτή η γενιά δεν ήταν. Αυτή η γενιά δεν είχε όμως τόσα πολλά τατουάζ. Όταν το γνωρίζεις όμως εδώ και αντιλαμβάνεσαι ότι το τατουάζ για αυτόν είναι όλη του η ζωή και δεν έχει να κάνει ποτέ αυτή η ιστορία του τατουάζ με το ξεκίνημά της. Τα πρώτα τατουάζ τα έκαναν οι πειρατές. Έτσι δεν είναι? Νομίζω, ναι. Πειρατική κατάσταση. Δεν είμαι βέβαιος, αλλά. Λίγο αργότερα ναυτική. Οι πειρατές βάλαν πρώτη σκουλαρίκια πάντως. Οι πρώτη σκουλαρίκια το βάλανε. Ναι, το σκουλαρίκι για τους πειρατές ήταν για να γίνεται η κηδεία τους. Ήταν όλη τους περιουσία. Αυτό ήταν το σκουλαρίκι. Γι' αυτό. Ναι. Βεβαίως. Τι λες? Πρέπει να σου πω την ιστορία για να καταλάβεις γιατί. Τι είπες τώρα, δεν το ξέρω. Κυρίες και κύριοι, έναν έχουμε τόσο μεγάλο τατουατζή, όχι μόνο στην ηλικία αλλά και στην εμπειρία, και λέγεται Τζίμις. Σας τον παρουσιάσουμε, παρακαλώ. Ο Δημήτρης Μαματζής είναι ο πρώτος Έλληνας που χτύπησε τατουάζ επί ελληνικού εδάφους και εκείνος που φυσικά άνοιξε το πρώτο στούντιο στην Πλάκα, όταν ακόμα το τατουάζ ήταν σχεδόν παράνομο. Ωστόσο τα κατάφερε. Το όνομα Τζίμις Τατού έγινε θρυλικό στη μυθολογία της δερματοστιξίας. Και όταν το τατουάζ άρχισε να γίνεται μόδα, η επιχείρηση μεγάλωσε και έγινε οικογενειακή. Όλα τα επώνυμα τατουάζ των προηγούμενων δεκαετιών έγιναν από τον ίδιο ή από τα παιδιά του. Μαζί μας, ο Δημήτρης Μαματζής. Μετά από αυτό είναι το χάρι, Γρηγόρη. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ο Τζίμις. Ναι. Πήγε καθώς τα αυτιά μου και με κούφανε. Μάλιστα. Θα σας πω τι μου είπε ο Τζίμις. Πήγε να καθαρίσει τα αυτιά του, το έχει πάθει και φίλος μου αυτό και δεν το καθαρίσει, τον κούφαναν εκεί. Από αυτό που σε ρουφάνε, από αυτό που σε ρουφάνε, Ναι, το μπούστηκα μου. Ναι, δεν πειράζει, να σου πω κάτι. Τώρα δεν ξέρω, μην πεις το όνομά του, γιατί τον είπες και πούστη τώρα. Αλλά να σου πω, την ώρα που σε ρουφούσε, ένα φιλαράκι μου του πήρε και τα μυαλά μαζί. Όλα μου τα πήρε. Έλα, ένα χειροκρότημα! Μαρία, Δημήτρης! Μαρία! Γεια σας Δημήτρη, Λεβέντη, ξανά. Κάτσε εκεί στην καρδιά. Θα φωνάζουμε δυνατά, Τζίμι, όσο μπορούμε. Ναι. Εντάξει! Έχουμε εκεί πέρα και τα παιδιά. Γιατί δεν παίρνει τα παιδιά μου. Γεια σας. Πάρ' τα παιδιά μου. Αντικαταστάτες, πού είναι? Λοιπόν, θα ήθελα να πέφτουν και φωτογραφίες. Είδα κάποια μεγάλα ονόματα που είχαν έρθει στο μαγαζί. Τζίμι, δηλαδή είδα Φιλιππίδη, Χατζηγιάννη, Ντέμις Νικολαίδης. Έχουν κάνει όλοι τα τατουάζ στο μαγαζί. Κάποιον ξέχασες. Ποιο? Εδώ στον Αντένα ήταν. Ποιος? Πώς το λένε? Όχι, δεν το ξέχασα εγώ, εσύ το ξέχασες, Τζίμι. Εδώ, στον Αντένα ήταν. Ναι, αλλά εσύ το ξέχασες, δεν θυμάσαι ποιος. Δεν θυμάμαι, ρε Γρηγόρη, κάτσε. Είμαι 83 χρόνια τώρα. Τι να θυμάμαι. Ο Βιντιάδης. Α, ο Μεγακλής. Ο Μεγακλής, πάρα πολύ ωραία. Δεν μου λες ο Παπαδάκης δεν έχει κανένα τατουάζ που δεν μας τα μαρτυράει? Αυτός που στον Αντένα ήταν παλιά. Ο Μεγακλής, το είπαμε, ναι. Τζίμι, να σε ρωτήσω λίγο. Ο Βιντιάδης. Το πρώτο τατουάζ, ποια χρονολογία το έκανες? Το 1961. 61. Στον Καναδά. Εκεί την έμαθες την τέχνη? Στον Καναδά, το 1961. Όταν ήρθες στην Ελλάδα και άρχισες να κάνεις τατουάζ. Μπετατζής ήμουνα. Μπετατζής. Γενέκα δούλευα. Ωραία. Πού την τέχνη την έμαθες στον Καναδά? Ιστορία μεγάλη. Αυτό θέλω. Ναυτικός ήμουνα. Ναι. Και ταξίδευα. Αλλά καθόμουν πίσω στο μπου και έπαιρνα και φωτογράφησα ορισμένα νησιά που έβλεπα. Έφτασα στον Καναδά, στο Τορόντο, την κομπάνισα. Αλλά κάτω εδώ είναι η ζωή, θα κάτσω εδώ πέρα. Απάνω έμενα με $4 την εβδομάδα και κάτω ήταν το τατουατζίδικο. Ανέβαινα, κατέβαινα κάθε μέρα. Έλα, τι κάνεις καλά, που είσαι Έλληνας είμαι, κάτσε να πιούμε καφέ. Γνωριστήκαμε. Βλέπω έναν και φτιάχνει κάτι δελφινάκια. Το φτιάχνει μια ώρα, δελφινάκι. Παίρνω το μολύβι, σου κάνω δελφινάκι. Του λέω, πίσω ήταν αφεντικό. Δεν με έχει δει. Δεν το έχω δει αφεντικό. Μου λέει, πώς το έκανα, το λέω εγώ. Μου λέει, ναι, λέω, ναι. Πιάνει δουλειά, μου λέει, εδώ αύριο. Άρχισα και είναι τατουατζής. Έρχομαι στην Ελλάδα το 1973. Όχι, το 1965. 7 χρόνια ήμουν στη Γαλλική πρεσβεία. Εγώ οδήγησα το ντεκόρ στην Ελλάδα. Όταν ήρθε το 65.
ο Ντεγκόλ. Και παράμεινα 7 χρόνια εκεί μέσα. Ο Παπαδόπουλος χωρεμένος έδινε άδειες ταξί. Λέω παπά λίγο μεσαία άδεια ταξί να γίνω ταξιτζής. Παίρνω μεσαία ταξί, έγινε ταξιτζής. Όταν κατέβηκα στο Φάλιρο δεν ήξερα πού να πάω. Μόνο στο νησιό κλαμπ πηγαίναμε στους Αμερικανούς. Μου λέει ένας ναύτης, ρε Τζίμι, ποιος κάνει τατουάζ στην Ελλάδα? Λέω εγώ. Όχι μου λέει. Σε ρώτησε ο ναύτης ποιος κάνει τατουάζ στην Ελλάδα. Ναι, με ρώτησε ο ναύτης ποιος κάνει τατουάζ στην Ελλάδα. Δεν υπήρχε κανένα. Δεν υπήρχε. Παίρνω το αεροπλάνο, Σάββατο μου το είπε, Κυριακή πέταγα. Πάω στον Καναδά, στο Τορόντο, σε 15-20 μέρες με βοήθησε κάποιος φίλος μου. Μάικ κριτικός από τη Λάρδο, ναι. Μηχανήματα. Πήρα τα εργαλεία όλα. Και έτσι ξεκίνησε η Έχουμε ιστορία. στην Ελλάδα. 30 χρόνια ήμουνα κυρίς του 13. 30 χρόνια ολόκληρα. Σε ξέρουν όλοι. Τώρα έχω μεταφερθεί Γρηγόρη. Τζίμι, πες μου λίγο. Μιλάμε για 1961-1965. Εγώ μέχρι και πρόσφατα θυμάμαι τα χρόνια που. Δηλαδή τη δεκαετία του 70, τέλη δεκαετία του 70 και αρχές του 80 που θυμάμαι. Το 73 ήρθε η δουλειά στην Ελλάδα. Ναι, θέλω να πω ότι εγώ και το 77 είχε το μαγαζί στην πλάκα. Έβλεπε τατουάζ σε κάποιον. Έτσι είχαμε μάθει στην Ελλάδα. Πρόσεξε τι λέω, μην παρεξηγηθώ. Και αμέσως τον είχες βάλει σε κατηγορία Γ. Εκείνα τα χρόνια. Έλεγες, όχ, ή φυλακόβιος είναι, ή ναυτικός είναι, ή αλήτης είναι. Άδικα βέβαια. Το 70% λέγανε αλήτης. Πώς? Το 70% λέγανε αλήτης είναι. Ήτανε μόνο γιατί είχε τατουάζ. Για να στρώσω τη δουλειά αυτή στην Ελλάδα, 2 φορές με πήγε στα δικαστήρια. Τη δεύτερη φορά με πήγε ένας του δεύτερου αστυνομικού τμήματος. Γιατί στα δικαστήρια? Στα δικαστήρια με πήγαινε. Ποιος? Η αστυνομία. Γιατί? Άδεια μου λέει. Λέω παίρνω τη χαρτιά θες να σου δώσω την άδεια. Τι με κυνηγάς από πίσω. Δεύτερη φορά με πάει στο δικαστήριο, είναι η ίδια γυναίκα πρόεδρος. Και τι μου είπε? Τι? Για τον κοπανά να τελειώνω μου λέει. Δεν το κοπανάς εσένα κοπανά? Ναι, δώστε και με σφαλιάρα μου να τελειώνουμε. Τι θέλετε από τον άνθρωπο του λέει. Δηλαδή δεν είναι άδεια. Πες του τι χαρτιά θέλεις να στα δώσει να του έχεις άδεια. Δεν υπάρχει νομοθεσία του λέει. Ελεύθερο επάγγελμα είναι. Είναι όλα κανονικά, εργάζεται όλα κανονικά, το μαγαζί του καθαρό και τίμιο. Πρόσεξε καλά, θα σου πω τώρα. Ο μοναδικός άνθρωπος που πέρασε από το μαγαζί μου, ποιος ήτανε? Ο Αρκουδέας, ο πρώην αστυνομικός διευθυντής. Έζησε τον Αρκουδέα στη Θεσσαλονίκη με τις κεραίες, εγώ τις τηλεοπτικές. Άσε, έπεσε ξύλο πολύ με τον Αρκουδέα. Το θυμάσαι τότε? Αν Δεν μπορεί να θυμάσαι. Εντάξει, και πέρασε και τι σου έκανε ο Αρκουδέας? Πήγε μέσα, Ρε. τι κάνει, λέω καλά. Καλώς καλές δουλειές. Λέω σε κεράσω κάτι. Τότε είχα Αμερικανούς πήγε εδώ σε οφήρα λεμόνες, πορτοκαλάδες, σε Σεβενάπ. Λέω σε κεράσω κάτι. Μου είσαι βάζω με ένα Σεβενάπ, μου λέει αυτό είναι ξένο. Λέω ναι, έτσι οι Αμερικάνοι. Αυτό κάνει και βοτιάκι, του λέω έχω στο μαγαζί μέσα. Ευχαριστώ πολύ πάρα πολύ, σηκώνει και φεύγει. Πάει στο Βαριεντέ, το Βαριεντέ του Ναβουλάκο στην Ανδριανού. Το βράδυ πήγα εκεί πέρα κάτω. Τι είναι Αντώνη, ας γνωρίσω μου έναν κύριο. Πάω τι να δω. Λέω εσύ είσαι στο μαγαζί μου. Ο Αρκουδέας μου λέει. Δεν μου είπε κουβέντα. Ο μοναδικός άνθρωπος που μου πέρασε και μου είπε χρόνια πολλά και καλή δουλειά. Μπράβο. Να δείξουμε λίγο, θέλω σας παρακαλώ, για να μην βγάλουμε τώρα το κουστούμι και το σακάκι του Τζίμι, τη φωτογραφία με τα χέρια του Τζίμι που έχουν τατουάζ. Τζίμι, για σένα, πόσα τατουάζ καταρχάς έχεις πάνω σου? Πόσα έχω? Ναι, εσύ. Παντού. Όχι, συγγνώμη. Παιδί μου, έχεις 30, 40, 50, πώς έχεις μετρήσει? Έχω ρε, Πολλά. πίσω η πλάτη μου. Εσένα ποιος τα έκανε? Ποιος τα έκανε? Τα παιδιά σου? Ο γιος μου ο Παύλος. Και η Άννα και ένα παιδί που έμαθα στο Γάλλο, το οποίο πέθανε. Μάλιστα. Ένα άλλο παιδί έμαθα στην Κύπρο και μια κοπέλα η οποία είναι πολύ καλή είναι στο Ηράκλειο Κρήτης. Μάλιστα. Πολύ καλή. Να σε ρωτήσω, Τζίμι. Δεν ακούω. Ναι, έβγαλες χρήματα από αυτή τη δουλειά? Είχε χρήματα αυτή τη δουλειά? Μπορούσε κάποιος να βγάλει χρήματα, να πει να ζήσει αξιοπρεπώς στην οικογένειά του? Έκανα κάτι λεφτά, Γρηγόρη. Είναι αλήθεια λέω. Έκανα κάτι λεφτά. Προς τιμήν σου είναι αυτό. Πλούσιος αποκλείεται να μιλάμε. Αλλά... Απλά λέω να ζήσεις αξιοπρεπώς στην οικογένειά σου. Μπορούσες? Μπόρεσες να το κάνεις αυτό με αυτή τη δουλίτσα? Το έκανα. Το έκανες. Τα παιδιά σου όταν σου είπαν ότι μπαμπά, εγώ θα συνεχίσω αυτή τη δουλειά σου, σε στεναχώρησε? Όχι. Όχι. Γιατί λες ρε παιδί μου, γίνεται επιστήμονες, γίνεται κάτι άλλο. Ο γιος μου και η κόρη μου βάζω 1 εκατομμύριο σύγημα με 1.000. Όποιος θέλει ας έρθει να παραβεί. Ο γιος μου είναι μεγάλος Χαντιάκης, επίσης και η κόρη μου. Αυτούς τους δύο έμαθα. Τους έκανα ξεφτέρια και τους ευχαριστώ γιατί δεν με τορπιάσανε. Όπως δεν τόρπιασα κανέναν, εγώ και ήμουν τίμιος και σωστός. Καλή δουλειά. Όχι. Θυμήστε μου λίγο το όνομα του. Παύλο. Παύλο. Εδώ είναι. Καλησπέρα, σε βλέπω εγώ.
Ο μπαμπάς σου είναι πολύ περήφανος για Τράβηξε τα σένα. τερά μου. Και ξέρεις, είναι πάρα πολύ ωραίο. Γιατί θα μπορούσε να πει κάποιος ότι θέλω να αποφύγει αυτή τη δουλειά. Τζίμι, συγγνώμη λίγο ένα λεπτό για να μην πετάγει το λόγο σου πάνω και να μπερδευόμαστε. Θέλω να μου πεις τι είναι ο μπαμπάς σου για σένα, τι είναι ο Τζίμις για σένα και τι είναι ο Τζίμις για τη δουλειά σου. Σίγουρα θα πεις καλά λόγια για τον πατέρα σου, αν και δεν λένε όλοι καλά λόγια για τους πατεράδες τους και καλά κάνουν άμα δεν ήταν εντάξει. Αλλά θέλω να μου πεις εσύ ποιος είναι ο Τζίμις για σένα. Ο Τζίμις είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει πολύ δύναμη μέσα του και πολλά πιστεύω. Λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο, Παύλο. Ναι. Πίστεψε στη δουλειά αυτή και στην τέχνη του τατουάζ και μας την πέρασε και εμάς σαν να πω ότι ήταν ένα κομμάτι από τη ζωή μας. Γεννηθήκαμε μέσα σε αυτό. Καλλιτέχνης της εποχής του από τους old school μάστορες που λέμε, ο οποίος μας έδειξε και μας βοήθησε να πάμε πολύ μπροστά τη δουλειά αυτά. Ξεκινήσαμε από το να κάνουμε πολύ απλά πράγματα και φτάσαμε να κάνουμε την παραμικρή λεπτομέρεια. Ένιωσες ποτέ, ντράπηκες ποτέ για τον μπαμπά σου την εποχή που κανείς δεν είχε τατουάζ? Γιατί λογικά πρέπει να έχουμε και την ίδια ηλικία εμείς. Ήταν μια εποχή που η Ελλάδα δεν ήξερε το τατουάζ. Όταν ο μπαμπάς σου είχε πολλά τατουάζ, ένιωσες ποτέ άσχημα ότι ο μπαμπάς μου έχει τατουάζ και κάποια παιδιά τότε μίλησαν λίγο? Α, ο μπαμπάς σου τατουάζ, τι ήταν ο μπαμπάς σου, ποιος είναι ο μπαμπάς σου, γιατί έχει τατουάζ? Ήρθες ποτέ σε δύσκολη θέση γι' αυτό? Μπα, όχι. Ποτέ. Δεν γιατί... άφησες ποτέ το περιθώριο, Όχι, το ζεις διαφορετικά. Δηλαδή? Ζεις μέσα από αυτό και δεν έχει καμία σχέση με αυτό που βλέπει ο άλλος. Απλά έπρεπε να αντιμετωπίσεις και να του εξηγήσεις τι είναι αυτό που δεν καταλαβαίνει. Μάλιστα. Άννα, εσύ μπήκε στη. Άννα, δεν είπαμε καλά, Άννα, δεν λέω. ναι. Άννα μου, εσύ και εσύ μέσα εκεί. Δηλαδή, δύο παιδιά. Λίγο πιο μετά, βέβαια, αλλά ναι. Πρέπει να είναι μαγικό αυτό το πράγμα για να συμβαίνει και τα δύο σου παιδιά να κάνουν τη δουλειά σου και να μην είναι δουλειά γιατρού, να είναι δουλειά τατουάζ. Αν και σε μένα δεν είχε τους σκοπούς αυτούς, αλλά σιγά σιγά και χωρίς να το περιμένει πιστεύω, από ό,τι θυμάμαι, αναπάντηχα ναι. Και εγώ σιγά σιγά πάρα πολύ ωραία. Πήγα κοντά. Βλέπουμε εδώ διάφορες φωτογραφίες, βλέπουμε τη Βάνα Μπάρμπα, βλέπουμε εδώ η Βάνα που την κάνει ο γιος σου βέβαια, ο Πέτρος Φιλιππίδης. Πάμε παρακάτω να δούμε. Πέτρος, είδαμε και το... Το βρος το έκανα εδώ, ένα πουλάκι. Ναι. Α, η Ηλιάδη σε εσάς έρχεται εκεί. Η Αγγελική. Είναι καλή πελάτησα. Όχι, είναι φωτογραφία. Είναι φωτογραφία γενική, μην κάνουμε και λάθος. Συγγνώμη γιατί υπάρχουν και άλλοι καλλιτέχνες. Εδώ είναι Πετρουλάκη, Και το πρώτο τατού της Ηλιάδης. Και το πρώτο τατού έχει γίνει από τον Παύλο. Ωραία, για να μην καταχραζόμαστε, συγγνώμη, φωτογραφίες που δεν μας ανήκουν. Άρα το πρώτο τατού της Ηλιάδη είναι επίσης εδώ των παιδιών. Εδώ ποιος είναι? Ο Μέση. Ο Μέση. Ο Έντι Χάρντι. Α, Έντι Χάρντι. Ο Έντι Χάρντι. Αυτός είναι ένας από τους καλύτερους της Αμερικής. Είναι ο Μέση στα 45 του. Αυτός είχε τον κόλλο. Ο Έντι Χάρντι, δηλαδή έχεις βρεθεί και με τέτοιες... Αυτός είναι Αμερικάνος, από τους καλύτερους τατουατζίδες. Αυτός είναι Αμερικάνος, από τους καλύτερους τατουατζίδες. Όταν συναντηθήκαμε στο Μήτωλα στη Νέα Υόρκη απ' έξω, μου λέει ποιος είσαι. Ο Έντι Χάρντι δεν είναι με τα ρούχα αυτός που έχει τα Έντι Χάρντι τα δερμάτινα και... Από τους πρώτους μπάζερες τατουάζ στην Αμερική. Έκανε και τατουάζ. Από τις πρώτες, ναι. Γι' αυτό και το είναι τα γνωστά τα λογότυπα Έντι Χάρντι. Αυτά έδωσε την εταιρεία σε ένα Γάλλο και από εκεί βγήκαν τα ρούχα και έχασε και το όνομα μετά. Μάλιστα. Αλλά είναι από τους πρώτους μάστορες και αυτός έχει δείξει σε όλη σχεδόν την Αμερική την τέχνη του τατουάζ. Μάλιστα. Πάμε παρακάτω και άλλες φωτογραφίες έχουμε. Έχουμε και το Χατζηγιάννη. Πώς το λέγανε αυτόν που ήρθε και έκανε τατουάζ, ήταν εδώ. Αυτός είπαμε, ο Μιλτιάδης. Ο Μεγακλής Μιλτιάδης. Ο σκηνοθέτης. Να σου πω, μήπως έκανες... Παύλο, μήπως έκανες τα δελφινάκια που είχε εδώ πέρα στο χέρι του Πέτρου? Ο Πέτρος έκανε, ο Τζίμις του έκανε. Ο Τζίμις του το έκανε. Εσύ έκανες τα δελφινάκια που έχει εδώ ο Φιλιππίδης? Αυτά τα βλέπεις του Πέτρου εδώ είναι... Νάτος, ο Βιντιάδης, αυτόν λες. Αυτός είναι, ποιος είναι αυτός? Ο Βιντιάδης, τόση ώρα το λέω. Το Βιντιάδη, Τζίμι. Από όλους το Βιντιάδη διάλεξες. Είχε πλάκα μεγάλη. Είχε πλάκα. Είναι έξω καρδιά, είναι πολύ ωραίος τύπος. Πάρα πολύ ωραίος τύπος και με πολύ ωραίος σκηνοθέτης ο Μεγάλος. Καλός άνθρωπος, ωραίος. Πολύ καλός, πολύ. Λέω, λεφτά δεν θέλω. Αλήθεια? Όχι, μου λέει. Δεν θέλω, φύγε τον πάρα, τώρα φύγε. Στον Ντέμι τι έκανε, στο δικέφαλο, τον Αϊτό, τι κάναμε στον Ντέμι? Το δικέφαλο, το δικέφαλο, μαζί, ναι. Μάλιστα. Αυτό το κάνει το δικέφαλο. Μάλιστα. Πολύ ωραίο που έχετε και τέτοιους έτσι ανθρώπους ενώ που θα μπορούσαν να πάνε οπουδήποτε και διαλέγουν εσάς. Έχουν παρελάσει, αγαπητέ μου φίλε, Γρηγόρη. Ναι. Κόσμος πολύς. Κόσμος να δεις. Στο Χατζηγιάννη τι κάνατε στο πόδι? Για να βγάλουμε λίγο τη φάση από κάτω, σας παρακαλώ. Παύλο μου, τι έκανες εκεί? Να βγάλουμε λίγο τη φάση από κάτω. Τι έχεις κάνει? Οι ιαπωνικά ιδεογράμματα. Α,
Να σου πω, ρε Παύλο. Η πιο ωραία από όλους ήταν η Βάνα Βάρβαρη. Αυτό που έχουμε κινέζικα. Ο πατέρας μου δεν είχε. Συγγνώμη, Τζίμι, ένα λεπτούλι. Αυτό που έχουμε κινέζικα γράμματα πάνω μας. Έναν Κινέζο δεν έχω δει να γράφει στα ελληνικά το όνομα του. Έχω φωτογραφία να σου δείξω. Έχεις εσύ Κινέζο που τα γράφει στα ελληνικά? Αλήθεια. Τώρα τελευταία. Έχω ένα κάρο Έλληνες την πέφτει στα κινέζικα. Και ξέρεις τι φοβάμαι? Άντε λέω να πάω να μου κάνουν να τατουάζ στα κινέζικα. Είμαι σίγουρος ότι θα γράφει αυτό που λέω. Έχει γούστο να με βρίζει το τατουάζ για να μην το ξέρω. Γιατί δεν ξέρει και τι γράφει. Αυτή η ιστορία με τα κινέζικα σου τη δίνει λίγο. Δηλαδή, πες μου ειλικρινά, σαν σχεδιαστής και σαν δημιουργός, γιατί είσαστε καλλιτέχνες. Έχει συμβολικό χαρακτήρα το κινέζικο ιδεόγραμμα. Ναι. Για έναν άνθρωπο. Δεν μπορεί να γράψει τώρα την ιστορία σου στα κινέζικα, αλλά ένα σύμβολο, κάτι που δείχνει μια λέξη για σένα, ναι. Μια κουβέντα είναι πολύ σημαντική. Και πολύ όμορφο σαν έργο, σαν πινελιά, γράφει σαν πινελό. Όταν έρχομαι για να σου ζητήσω κάτι, σημαίνει ότι αυτό που θα μου κάνει θα μου μείνει για όλη μου τη ζωή. Υπάρχει περίπτωση να έχει αντίρρηση, να μου πει ρε φίλε, δεν σου ταιριάζει. Ρε φίλε, σου είναι πολύ μεγάλο. Δεν κάνει αυτό για σένα. Ναι. Παράτα το. Πρωτίστως θα το δω από αυτή την πλευρά. Θα το δει, Έχει απορρίψει δηλαδή καταστάσει να του πει? Όχι, δεν έχω απορρίψει. Αλλά έχω προσπαθήσει να το επικεντρώσω σε άλλο επίπεδο. Μάλιστα. Γρηγόρη, να σε έχω βαφτίσει. Όχι, είμαι αβάφτιστος. Τι κάνεις, Τζίμι, είχα πει μια υπόσχεση. Έχεις παιδιά? Μόλις γεννήσω, λέω, το πρώτο μου παιδί, θα φτιάξω ένα τατουάζ. Τώρα που έκανα το πρώτο παιδί, ψάχνω τώρα αυτή τη στιγμή σε φάση σχεδίων να δω να κάνω. Με τη γυναικούλα σου να τη κάνω και δύο. Το παιδάκι να το κάνω τώρα. Όχι, Τζίμι, μωρό είναι 18 μηνών. Μωράκια το κάνω, το θυμάσαι. Όχι. Εμένα να κάνεις, εμένα θέλω. Live. Να πας μια μέρα πιο από τηλέφωνο για να είμαι εκεί εγώ. Βεβαίως. Ποιος θα το σχεδιάσει, εσύ τώρα τα παιδιά, ο Παύλος και η Άννα? Άννα και εσύ τα σχεδιάζεις? Ο Παύλος και η Άννα και τα δύο το ίδιο πράγμα είναι. Πολύ ωραία. Μπορείς να θυμηθείς την πιο παράξενη ιστορία? Τι, πού πας? Να βγω εδώ, ρε. Μπορείς να θυμηθείς την πιο παράξενη ιστορία με τατουάζ που έκανε σε άνθρωπο? Ναι. Πες τη. Το πω, εντάξει, κάτσε. Αν είναι κάτι πρόστιχο ή αν είναι κάτι που προσβάλλουμε κάποιον, όχι. Μην πούμε κάποιο όνομα και προσβάλλουμε κάποιον. Σε ποπό, ωραίο ποπό, Αυτό! Ρε, ο Τζίμις είναι δικός μας, ρε. Τζίμι, δηλαδή ήρθε μια πολύ ωραία γυναίκα, θα τα λέω εγώ. Εσύ θα κάνεις νοήματα. Δηλαδή κάνεις τατουάζ του κολού. Αν κάνω, να σου πω, Τζίμι, έρχεται μια πολύ ωραία γυναίκα. Εσύ θα κάνεις νοήματα, εγώ θα καταλαβαίνω. Και, πες, τι γίνεται μετά? Χαίρομαι, ό,τι δώσει. Και θέλω να πω ότι έζησες. Έλα στο μαγαζί να κάνεις βίντεο να δεις τι έχει μέσα. Έλα μέσα. Έλα μια μέρα στο μαγαζί. Ένα χειροκρότημα. Αυτή είναι αυθεντική άνθρωποι. Αυτός είναι αυθεντικός. Πληρωμένα από μένα όλα. Τι θέλω να σου πω? Δεν θέλω, ρε Τζίμι. Έτσι δεν θέλει. Θέλει να σου κάνει το γιο στην κόρη. Τη γυναίκα σου. Κάνεις ένα τατουάζ, τώρα θα έρθω κάποια στιγμή. Να γράψει Βαγγέλη, σ' αγαπώ. I love you, Βαγγέλη. Το τσαπελίρωμε. Ναι, τα πείτε με αφέντη. Λοιπόν, θέλω να πω κάτι και στον Παύλο και στην Άννα. Μισό λεπτό, θα φύγουμε. Να μιλάω 5 γλώσσες, χωρίς να ξέρω γράμματα. Θα ήθελα να δείξουμε λίγο κάποια τατουάζ. Για ένα λεπτό θέλω λίγο, σας παρακαλώ, από τις φωτογραφίες που έχουμε τατουάζ που δεν ήταν ωραία. Έτσι να τα δει και ο Παύλος που λέμε κάποια στιγμή αυτά που είχαμε πει ότι κάποια στιγμή δεν μας άρεσαν είτε δεν ήταν πάρα πολύ ωραία. Υπερβολικά, ας πούμε. Δεν ξέρω πώς. Η Βάνα Μπάρμπαρα το παράτησε στη μέση και έφυγε. Η Βάνα Μπάρμπαρα γιατί το παράτησε στη μέση? Γιατί? Το έκανε το μισό, το έκανε ο Παύλος, το παράτησε και έφυγε. Μου λένε ότι πρέπει να πάμε σε διαφημιστικά, δεν έχουμε χρόνο καθόλου γι' Έχει αυτό. το πόδι χαμηλά, ένα πράγμα. Εδώ το μισό. Λοιπόν, πριν σας αποχαιρετήσω, Τζίμι, Παύλο, να ρωτήσω κάτι. Πού μπορούν να σας βρούνε, πού μπορεί να έρθει κάποιος τώρα να σας βρει, πού είναι το μαγαζί? Το στούντιο είναι στην Ανδριανού στο 72, στην πλατεία Αγοράς. Πλατεία Αγοράς, Ανδριανού 72. Στον πρώτο όροφο. Προέκταση της Καπνικαρέας. Πάρα πολύ ωραία. Πιστεύω ότι μετά από αυτή την κουβέντα θα έρθει πολλοί κόσμος να γνωρίσει και από κοντά τον Τζίμι που ίσως κάποιοι δεν το ξέρανε και εσάς. Εσύ δεν έχεις τόσα τατουάζ στο χέρι σου όσο ο μπαμπάς, έχεις λιγότερα, Πάω με τον καιρό μου. Έχω μείνει λίγο πίσω. Ο Τζίμις έχει στο κεφάλι. Ναι, στο κεφάλι έχει τατουάζ. Έχεις και στο κεφάλι? Έχεις και στο κεφάλι έχετε. Αν έχω? Ναι. Αφού έχω και πού. Αχ, Παναγία μου. Έχω και εκεί. Και εκεί. Να σου πω. Εκεί γράφει ταξίδι. Παύλο. Και σε άλλες περιπτώσεις γράφει η Παναγία μας δώσει καλό ταξίδι. Παύλο, θέλω να σου δώσω συγχαρητήρια και για τον μπαμπά σου, Άννα και σένα. Είναι αυτό που λέμε αυθεντικοί άνθρωποι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Και συγχαρητήρια γιατί το να επιλέγουν τόσο γνωστοί άνθρωποι να έρθουν σε εσάς. Θέλω να πω ότι μπορούν να το κάνουν και στο εξωτερικό και οπουδήποτε και να πληρώσουν όσο θέλουν. Σημαίνει ότι είστε πάρα πολύ καλοί. Να είστε καλά. Να είστε καλά, σας περιμένουμε. Ένα χειροκρότημα για τον Τζίμι. Γεια σου, Τζίμι.
Και πάμε.